Γεια χαρά. Σήμερα θα δείτε ένα review ενός προϊόντος. Το προϊόν αυτό είναι το σαμπουάν της Bright Max Clean Max με ουδέτερο pH. Βγάζει τη σκληρή βρώμα, ενισχύει τη λάμψη, πολύ καλό sitting, πολύ γυαλάδα, μία αλκαλικό και ουδέτερο pH. Όπως βλέπετε έχει το δοσομετρητή, το έχω βάλει στις 4 σουγιές και θα ρίξω μέχρι τις 2. Έχουμε τα δύο μας κουβαδάκια, το ξέπλυμα και το σαμπουανάκι μας. Ρίχνουμε λοιπόν σαμπουάν. Όπως βλέπετε βολεύει πάρα πολύ ο δοσομετρητής. Ήδη ρίξαμε μία ογιά και πάμε για τη δεύτερη. Μισή ακόμα ογιά και είμαστε κομπλέ. Η μυρωδιά είναι απίστευτη και πάμε να κάνουμε τον αφρό. Θα χρησιμοποιήσουμε το πιεστικό. Όπως βλέπετε δεν είναι πάρα πολύ συμπυκνωμένο, δεν έχει διαλυθεί μέσα στο κουμπά, αντίθετα έχει πάει πολύ κάτω και πάμε να κάνουμε τη σαπουνάδα μας. Βλέπετε τον αφρό. Ήδη με μόνο 2 ουγιές σαμπουάν γλιστράει πάρα πολύ και έχει κάνει και πολύ ωραίο αφρό. Το αυτοκίνητο έχει γίνει πρόплηση με το Citrus Power στα χαμηλά σημεία. Καθαρίστηκαν οι ζάντες και πάμε να πλύνουμε το σώμα του αυτοκινήτου. Θα πλύνουμε με το washpad της Chemical Guys με τη μέθοδο των 2 κουβάδων. Θα ρίξουμε λίγο νεράκι ακόμα στο αυτοκίνητο και πάμε για το πλύσιμό μας. Βάζουμε το washpad μέσα και κάπως έτσι, ξέρω αν φαίνεται, βγαίνει με τον αφρό. Έχει από τις καλύτερες λιπάνσεις που έχω δει ποτέ σε σαμπουάν και πάμε να το δούμε στην πράξη. Όπως βλέπετε το washpad έχει κρατήσει ακόμα πάρα πολύ νερό.
βάζουμε βάμε το καθαρό νεράκι να το ξεπλύνουμε. Και πάμε για μια δεύτερη γύρα σαπουνίσματος. Ξεπλένουμε. Όπως βλέπετε, ο αφρός μένει πάνω στο αμάξι και παρότι έχει πολύ ζέστη και ήλιο και είναι και μαύρο το αυτοκίνητο, δεν στεγνώνει, δεν κολλάει πάνω. Και η διαδικασία που πρέπει να ακολουθούμε σχεδόν πάντα είναι από πάνω προς τα κάτω, ώστε να μην πιάσει το σουγκάρι μας βρωμιά από τα χαμηλά σημεία και κάνει ζημιά στο χρώμα μας. Έχω ξεπλύνει το washpad, είναι πολύ βολικό. Βολεύει γιατί το γυρνάς και το κάνεις όπως θες. Δεν χρειάζεται να το φοράς αυτά τα κλασικά γάντια. Είναι πολύ μαλακό και απορροφά πάρα πολύ νερό. Πάμε να τελειώσουμε αυτή μας την πλευρά και να ξεπλύνουμε, να δούμε πως ξεπλένεται το Bright Max Clean Max. Ξεπλένουμε τώρα. Ξεπλύναμε, όπως βλέπετε, δεν έχει μείνει ίχνος σαπουνάδας. Αμάξι είναι απροστάτευτο και έχει καθαρίσει τέλεια.
Θα σκουπίσουμε με τη Fatty Angry. Και θα το βγάλουμε φωτογραφίες να δούμε τι ζημιές έχει. Ευχαριστώ που το είδατε. Φιλιά σε όλους τους χομπίστες.